Εντάξει. Έλα να ανάψουμε το τζάκι. Φέρε μου ένα ξύλο. Μπράβο. Ένα. Φέρ' το εδώ. Εδώ. Μπράβο. Ναι. Φέρε κι άλλο ξύλο. Φέρε άλλο ένα ξύλο. Μπράβο. Έλα, τώρα ανάψουμε το τζάκι. Ναι, μου έπεσε αυτό, δώσε μου το. Φέρε μου άλλο ένα ξύλο. Άλλο ένα μικρό. Αυτό, ναι. Μπράβο. Ναι. Θα ανάψουμε το τζάκι. Ναι. Θα ανάψουμε το τζάκι. Όχι άλλο ξύλο τώρα. Όχι άλλο. Έλα εδώ. Όχι άλλο. Και τώρα θα ανάψουμε φωτιά. Τι κάνει η φωτιά? Καίει. Περιμένε. Και τι κάνει το τζάκι? Καίει και το τζάκι. Μπράβο Χριστό.